Θες καφέ? Καλημέρα, ποιος? Έλα μας τώρα. Τι έγινε, καλά? Ολύμπι, Ωραία. Ολύμπι, Ολυμπιακέ. Shift, καινούριο 2007. Ομάδα, ομαδάρα ναι. μου. Θες καφέ? Ναι. Λοιπόν, θα μου πάρει σε 10 λεπτά για να έρθει πάμε εκεί πάει η θεματολογία. Τώρα θα έρθει σε 10 λεπτά. Εντάξει, λοιπόν, εμπρός δεξιάκρη από τι? Χουκί. Καρίνα έψυχο. Θες ντομάτα? Είναι 111. Τι? Όχι, εντάξει, οκ. 111, Καρίνα, Χουκί, χόρεψε. Λοιπόν, αριστερό δεξί. Χόρεψε. Δεξιά. Λοιπόν, κάτσε να τα γράψω. Ένα τηλέφωνο. Στράτος, εντάξει. Εντάξει, οκ. Οκ, εντάξει, θα τα πούμε, έγινε. Παρακαλώ. Θες καφέ? Τι άλλο λέει, για πες. Πες του από εκεί. Χουκί. Ντομάτα. Μίλα ρε Χουκί, μίλα τώρα, μίλα, μην τρέπεσαι. Έτσι χόρεψε, άντε. Τι είναι αυτό που κάνει? Αυτό είναι το καλύτερο, δηλαδή καλύτερο το όρεξη. Τι κάνει τώρα, τώρα βγει καλά? Ναι, αυτό κάνει έτσι, δηλαδή είναι όρεξη, έχει όρεξη τώρα. Έχει όρεξη τώρα. Χουκί. Ολυμπιακός είσαι? Ναι. Ολύμπι, Ολύμπι, Ολυμπιακέ. Πες το τώρα, χορεύει σαν τρελό. Ομάδα, ομάδα. Μεγάλη μου αγάπη. Είναι μαλάκας ο μεγάλος.